вечері. Я вас. Лагуме Giulia Paludaci che katagume a to milopotamo to reti. Kafomu na sto milopotamo che variamo na tizoimu elega jego. Keri, kalispera, sa slagume Giulia Paludaci che falo na sa spotin istoria pos gnori sa ton teos aragonjarium. E to kafiste che flas. Itane mia mera pu kafomu na sto milopotamo epina to hashishimu elega. Ai, varieme, τι να κάνω με τη ζωή μου, κάνω δεν βαριέσαι κι εσύ. Α, να πιάσω μια δουλειά σε ένα γυροκομείο, να πάω να βρω κάνα παπουδάκι, να μου γράψει την παρουσία, να τον γεροκομίσω, τι να κάνω με τη ζωή μου. Εκ τούτου, μια μέρα πήγα εκεί κοντά και είπα καλησπέρα σας, θα ήθελα να κάνω τη νοσοκόμα. Με προσλάψανε επειδή είχα τη νοσοκομική σχολή τότε, ξέρετε, πτυχίο πρέπει να πάρετε, τι να κάνετε χωρίς τα πτυχία, σημερινές εποχές, κρίση υπήρξε, δούλησε να υπάρχει, να λέει ο Θεός, δούλησα να σκότη πολλές φορά ένα μήκη και έλα. Έψασα και εγώ το μήνυ μου, την φούστα μου και πήγαινα μια μέρα στη δουλειά. Δούλευα εκεί 2 χρόνια, το παπουδάκι ήταν ακόμα ζωντανό, λέω, τι να κάνω τώρα ρε κακομοίρα ρε, δεν βαριέσαι κάθε μέρα τα ίδια, το βαριέμαι τη ζωή. Παιδιά μου, δεν θα το πιστέψετε, εμφανίστηκε εκεί ο Θεός, ο Διονύσος. Ένα παλικάρι, φάτε μάκια ψάρια, δίμετρο το κορμί γυμνασμένο και θέλει να κάνει το νοσοκόμο επειδή θέλει να πληρώσει την κακή του κάρμα επειδή ήταν στο παρελθόν με ένα πολύ κακό παιδί. Λέω, ένα παιδί, λίγο έλεγα, να μου γράψει την περιουσία και δεν μπορούσα να κάνω τα κομμενίκια με τους συνεργαζόμενους επειδή προφανώς αυτή η περιουσία δεν είχε. Πιστέψτε, αλλά πάρα πολύ ευχάριστα πήγαινα στη δουλειά μου ακόμα πιο νωρίς από τη συνηθισμένη ώρα. Έφυγα κανονικά τη δουλειά στις 7 το πρωί και εγώ πήγαινα στις 6:30 να πάω να πιω καφέ. Πήγαινα εκεί. Ο Μιχάρη είχε βάρδια νυχτερινή και εγώ τον βρήκα 6:30 το πρωί στο γραφείο μας. Σκοτάδι εκεί. Το Κινέζο ότι δεν ήρθα να τον δω, δεν ήρθα. Όχι, επειδή με τους συνεργάτες δεν κάνουμε τέτοια πράγματα. Είμαστε καλά κορίτσια, είμαστε εκεί για τα παππούδια, είμαστε εκεί για τους εργαζόμενους, για τους συνάδελφους. Και έβρασα μέρος στο βραστήρα, στο σκοτάδι, να μην με δει κανείς. Ξαφνικά άναψε το φως. Και αυτός μου άλλαξε τα φώτα, επειδή αυτός μπήκε μέσα. Έκανα, αυτός είναι. Καρούχα. Είπα, Λόσκα, έβλεπα έναν άγγελο. 2,000 years later. Άκου και βρήκε το σκουλαρίκι μου. Λες και εγώ τον έχασα κάπου. Πού θα τον έχανα εγώ. Εγώ το καλό κορίτσι, σοβαρό. Και τον έχασα. Πού μας λέει, άκου εγώ τον έχασα. Εδώ που τα λέμε παιδιά, να σας πω ένα μυστικό. Αλλά υποθέτητε μου ότι δεν θα το ποτέ. Με το αγγέλο, τελείως, ξέχασα, θα σας πω ποτήρι. Καθίστε σε ένα καφεδάκι και να σας πω τη συνέχεια της ιστορίας. Εδώ το βράδυ άρχισαν τα δύσκολα ρε παιδιά. Και μέσα στο κοντά του με έστηξε σαν το λεμόνι. Εγώ δεν μπορούσα να αναπτύξω από τη δύναμή του, αλλά δεν του το έλεγα επειδή απολάμβανα τη στιγμή του έρωτα. Μπορούσα να πω έρωτα και ραντεβόλο ρε παιδί μου. Με κράτησε. Με τράβηξε στο τράπεζι και με θέλησε ένα πακιασμένο φιλί, ομοντιέ. Από το πιο εκλεκτό ζάχαροπλαστείο του κολονακίου ήταν στο φιλί του. Ω Θεέ μου, ακόμα το νιώθω στα Δεν υπήρχε. Νόμιζα πως θα έχω καρδιακό. Δεν υπήρχε να αναπτύσσω από τη δύναμή του, αλλά δεν του το έλεγα επειδή απολάμβανα τη στιγμή μετά από ένα χρόνο. Τότε γνώρισα και κάποιον άλλον και φίλουσα ακόμα καλύτερα και ήταν πιο μεγάλο. Αυτό δεν θα σας πω το τώρα. Τι να περιμένετε. Θα ήμουν εγώ παιδί μου. Δεν λέει. Και τους ρωτήσω, τι φοράς ρε παιδί μου. Η μυρωδιά σου. Ο Θεός τι. Με κοίταξε στα μάτια Βασίλη. Όχι. Αρμάνι μου τι έστειλε. Ακβαδιτζή. Το περίπτω μου. Πώς βρέθηκες εδώ, στο γυροκομείο. Τα αρχίδια του θα είχανε το λιγότερο 10 κιλά, παιδιά μου. Μάτια του. Να σου αγοράσω ένα τσουβάλι για τα αρχίδια σου. Μην τα κουβαλάς πάνω σου έτσι. Και με
da ljudi ne fonjitu, molim ti, oši kapelijamu. Ti ne papironi smijajata eksodamu. Ego indio sa čuval, ka arhidijamu stafari, mi tako malao. Manga, vediamo. Che so sole da manga scelari, e dopo la te. Adide, stava bene, ho detto mica appunto che stavo toccando lì ciò. Deni, caprono, come una nasta fidulia. Oggi mi sta pedia, non lo so come. Siete una fantastica. Ah, tutto scolari che può essere. Pijamedo, sobrato. Che? Questo scolari. Fino a cano ti do. Se mi fuggino da là. Che sono una scolari che cano. Che sto facendo tutto che ho, può essere ora, no? Che io a popote dentro le poterie. E dopo di Maria Scofindo delle matte e di mathematics makeup. E adesso sleo. E speriamo. Tipo di para polidineto. Io non posso molto cornito, to samo to italiano sono molto divniso. Fa la galna. Ah, femo. Prego, ti ekano. Forse non ti significa. E ti dovrebbe passare di domo, io ne posso andare a polino. Ti significa can. E che mi da quella della narco, e che mi si topro io in guardia. Che mi da una sprika sto e chi sto a cantare. Fate che Chinese media, everything. Anna stamattina ieri sera ho detto che mi pare pure sicuro che cascio se alle nostre notizie stacchi cascio cavo tipo ja to mona di costi male perché però